Δεν κολλώνουμε, αυτό είναι το μήνυμα, δεν κολλώνουμε. Όποιοι στην οικονομική πλατιάζουν και έχουν στο κοινωνικό ταμείο. Υπάρχει λύση. Να βρουν πίσω τα κλεμμένα. Να λειτουργήσει επιτέλους το σύστημα δικαιοσύνης. Να εκμεταλλευτούν τις πρωτοπαραγωγικές πηγές της χώρας. Να ενισχυθεί οικονομικά ο εργαζόμενος, ο αγρότης και να μπορεί να υπάρχει μεγαλύτερη κίνηση στην αγορά και μέσα από τη μεγαλύτερη κίνηση στην αγορά να μπορούν να βγάζουν πιο πολλά οι επιχειρηματίες. Γιατί αμέσως των επιχειρηματιών πιο πολλά και το κράτος. Όχι στην οικονομική σκλαβιά του Διεθνές Νομισματικού Ταμείου. Υπάρχει λύση. Να έρθουν πίσω τα κλεμμένα. Να λειτουργήσει επιτέλους το σύστημα δικαιοσύνης. Πολιτικοί δεν είστε υποχρεωμένοι να υπάρχουν στην κομματική πειθαρχία. Έχετε δικαίωμα να ψηφίσετε όχι. Έχουμε δημοκρατία. Τουλάχιστον έτσι νομίζω. Άλλα είπατε κι άλλα που να κάψετε. Αυτό είναι καθιστά παράδοξο. Νομικό σημαίνει εξαπάτηση εκλογέων και φεδερισμός της λαϊκής κυριαρχίας που είναι έγκλημα. Γι' αυτό έχετε το δικαίωμα να μην υπακούσετε. Σου είπα αυτό το οποίο έχει γίνει και πέρα και αυτό. Όχι στην κομματική πειθαρχία. Έχετε το δικαίωμα να ψηφίσετε όχι. Και να αφήνετε το λαό που θα ψήφισε. Και εγώ δεν εμπλέκομαι στην διαδικασία. Όχι στην κομματική πειθαρχία. Έχετε το δικαίωμα να ψηφίσετε όχι. Έχουμε δημοκρατία. Τουλάχιστον έτσι νομίζω. Άλλα είπατε και άλλα κάνετε. Αυτό συνιστά εξαπάτηση. Αυτό συνιστά αστυνομική εξαπάτηση εκλογέων. Και φεδερισμό της λαϊκής κυριαρχίας που είναι έγκλημα. Άρα έχετε το δικαίωμα να μην υπακούσετε. Έχετε το δικαίωμα να ψηφίσετε όχι. Έχουμε δημοκρατία. Τουλάχιστον έτσι νομίζω.